Αδελφοί μου ευλογημένοι χριστιανοί, εκλεκτοί κάτοικοι της πολυνησιακής μας Ιεράς Μητροπόλεως, φιλόχριστοι επισκέπτες που αυτές τις ημέρες ανέβασε το τραπέζι μου κούκλα μου γλυκιά, χορέψε και σπάσει τα όλα τούτη τη βραδιά. παραθερίζετε στα διάφορα νησιά μας και συμπανηγυρίζετε τις Άγιες ημέρες της ευσεβίας και σωτηρίας. Αδελφοί μου ευλογημένοι χριστιανοί, να σου πάρω μια πουλάει το καλά, να σου πάρω δυο. Φιλόχριστοι επισκέπτες, έχω αγάπη τόση, θα με παραπτώσει, θα με παραπτώσει η αγάπη που έχω τόση. Έλα Λάμκα! Έλα Λάμκα! Και με κακολογούν Μύκονος 2005. Στο κατόφλι σου βράδια ξαγρυπνώ, άνοιξε για λίγο την πόρτα, πώς να παίξω πώς, αχ δεν μπορώ να πω, πώς να παίξω πώς, αχ δεν μπορώ να πω. συμπανηγυρίζετε τις Άγιες ημέρες της ευσεβίας και σωτηρίας μας. Στα διάφορα νησιά μας ακούγεται, Θεέ μου,